που δέχτηκα από ένα φίλο και έκανα ένα κοντρακλάκι, ένα μπαγλαμαδάκι. Και έτσι μπήκα στη μουσική, 8-10 χρονών. Και επανήλθα στην κατασκευή μετά από χρόνια, κάνοντας ένα μπαγλαμά και ένα μπουζούκι από κουτιά, από τενεκέδες. Δηλαδή στην παραφέρηση που ήμουν έκανα ένα μπαγλαμά από το κουτί του Νεσκαφέ, γιατί δεν μπορούσα να κάνω ηλιοθεραπείες, με εργαλεία που είχα, ένα μαχαίρι, ένα κατσαβίδι, στριφτάρια, μέχρι και γυαλόχαρτα έκανα μόνο με ρετσίνη που έπαιρνα και άμμο και έβαζα στα χαρτόνια για να τρίψω. Λοιπόν, βγήκε ο μπαγλαμάς αυτός, μετά πάλι σε παραθέρηση έκανα μπουζούκι από τένεκε. Αυτό βέβαια είναι το δεύτερο που έκανα στο εργαστήριο, είναι πιο εξευγενισμένο. Και αφού έγινε αυτό, λέω, λείπει η κιθάρα από τένεκε. Και στο εργαστήριο έκοψα 2 τενεκέδες, ξέφερα περίπου στις αναλογίες του ηχείου της κιθάρας, τετραγωνισμένο βέβαια είναι, και βγήκε και η κιθάρα τενεκές. Έχουμε δηλαδή μια κομπανία από τενεκέδες, μπουζούκι, κιθάρα, μπαγλάμα. Και μετά μου κόλλησε αυτό και άρχιζα ό,τι υλικό μυστήριο έβλεπα, που λέω, δεν γίνεται όργανο. Γίνεται. Βέβαια από την αρχαία Ελλάδα κάναν όργανο από το Κάφκαλο της Χελώνας, στη Χελή, είναι γνωστά. Στη φυλακή, φυλακισμένοι κάνουν από μια καρύδα ή από παγούρι με στρατιωτικό. Οπότε έκανα εγώ με 2 καρύδες ένα όργανο. Με μια είχαν φτιάξει, χρησιμοποίησα λίγο και τις γνώσεις μου από τη φυσική αντυχία Χέλμος, με ορισμένη αναλογία βέβαια οι καρύδες, μουσική αναλογία 3/4, 2/3, και βγήκε αυτός ο μπαγλαμάς κιθάρων, επειδή έχει φαίνεται έτσι την όψη της κιθάρας μικρής, ο οποίος βγάζει εξαιρετικό ήχο σε σχέση με μια απλή καρύδα ή άλλα ή τον τενεκέ. Και με βάση αυτό, συγχωρημένη γυναίκα μου λέει, γιατί δεν κάνεις και ένα μεγάλο όργανο με φέτες, με ντούγες, όπως γίνουν τα κλασικά, τα σημαντικά όργανα. Και έκανα αυτό, που είναι μια κιθάρα το καπάκι, κλασική κιθάρα, εκ περιστροφής, συμμετρικό, και βγήκε αυτό το σκάφος, το οποίο στέκεται έτσι από το 1986 και δεν έχω βάλει καπάκι. Θα το τελειώσω και αυτό κάποια στιγμή. Είμαι σε μια ταβέρνα, παίζω, με τον τενεκέ έπαιζα και τους γλεντάω και έχει κρεμασμένες διακοσμητικές κολοκύδες πάνω εκεί από του. Λέω, μας τώρα, λέω, τζάμπας έπαιξε, σε διασκέδασα, δώσ' μου την κολοκύδα, την κάνω όργανο. Μου λέει, δεν στη δίνω. Μόλις την είδα, μου θύμισε τα μπουρά Μακρυγιάννη, το σχήμα. Πήγα την βούτυξα, πήρα ένα περσάκι, έκοψε το σύρμα, την πήρα την κολοκύδα και την έκανα όργανο, εννοείται. Το οποίο ήταν κολοκύθιο. Αλλά όταν τέλειωσα, από βλακεία μου, το σπάσα το κολοκύθι από πίσω και αναγκάστηκα να το επενδύσω με φέτες, χρησιμοποιώντας το κολοκύθι σαν καλούπι. Και καθώς έκλεινα, ανάποδα από ό,τι γίνεται ένα σκάφος με φέτες, έβγαζα το κολοκύθι, το αφαιρούσα και ήρθα στο τέλος και έκλεισα την κεντρική φέτα, την οποία ξεκινάμε όταν κάνουμε κανονικά το. Και βγήκε αυτό το μυστήριο το λαουτοειδές. Όλα είναι από διάφορα υλικά, οι πρωτότυπα σπάνιο είναι διαφορετικά. Τώρα, πήγαμε για καζάνι στο Αφλαδοχώρι Μαθίας, είχε εκεί και κάτι στρουθοκαμήλους, βλέπω αυγό, λέω, θα μου δώσετε ένα αυγό να κάνω μπαγλάμα. Με λέει, δεν γίνεται, λέει, από αυγό μπαγλάμας. Λέω, θα γίνει, δώσ' μου. Και μου δώσει και άδειο αυγό. Έχασα και τις ομελέτες. Και έκανα αυτόν τον μπαγλάμα, ο οποίος βέβαια είναι εξαιρετικός. Και με έσπασε και 2 φορές. Τον ξανακόλλησα. Την τρίτη φορά θα βγήκε το πουλάκι από μέσα μου, φαίνεται. Και μετά κάποια στιγμή με τον Τσολακίδη πρώτα κάνει κάτι μυστήριο για μια αντιπολεμική εκδήλωση, να γινόταν στην Καλαμαριά, σκέφτηκα και έκανα κάτι σχετικό. Μου έφερε ένας φίλος ένα κάλικα από βλήμα. Το έκοψα στη μέση και σε μία μέρα έκανα αυτόν τον τζουρά. Σπάσαν χορδές, ξεκούρλους για να παίξω στην εκδήλωση. Σε μία μέρα έγινε αυτό. Και το χάρισα, το αφιέρωσα στον Μπούς, τον τότε πρόεδρο, και μπούστικο βλήμα.